Ναι, από εκεί που θα ανέβουμε τώρα, μαλάκα, θα πάω σε αγώνα ποδηλάτων, θα φύγω. Θα πάω σε αγώνα ποδηλάτων και θα πάρει τα δρόμια. Είχε κάνα χόρτα να πούμε, κάνα παρτέλι μέσα. Μη με βάζει. Ω, Μάκη, κρατήσου πάπη, τρακέλνου μόνο. Είμαστε Γερμανίος εσύ άγριος. Τα αρχίδια τώρα, κοίτα φάτα. Απλά πράγματα. Κράτα και γράτα λεπτάρι μου. Εσύ δεν τρίβεις και το αφήνεις το μαλάκα. Θα κάνεις να δείξω, βάλει το τέτοιο μες στη ρόδα. Τη δικιά τη ρόδα με τη δικιά θα τον πάω. Yeah!